Νέα Σμύρνη από αυτά που λέμε σχολείο πρότυπο. Δηλαδή, Χριστίνα. Σχολείο πρότυπο αλλά και πρωτότυπο ταυτόχρονα. Βρισκόμαστε στο 4ο Δημοτικό Σχολείο Νέας Σμύρνης, το οποίο έχοντας ως βασική του αρχή τη βιωματική μάθηση, έχει πάρα πολλές δράσεις για τα παιδιά, οι οποίες τους βοηθούν να πετύχουν αυτό το στόχο. Μαζί μας είναι ο κύριος Νίκος Χιούτας, διδάκτορ ψυχολογίας αλλά και διευθυντής του σχολείου, και θα ξεκινήσουμε τις πρωτοτυπίες του σχολείου με το μετεωρολογικό σταθμό που διαθέτει, που είναι κάτι το οποίο δεν συναντάμε σίγουρα σε πολλά σχολεία. Χριστίνα μου, κυρία Τσαπανίδου, θα ήθελα να στείλω την καλημέρα μου σε εσάς, σε όλους τους τηλεθεατές του Sky και σε όλους τους γονείς. Βρισκόμαστε στο 4ο Δημοτικό Σχολείο. Είναι ένα σχολείο που θα έλεγα ότι λειτουργεί κατά τρόπο ξεχωριστό. Η αίθουσα την οποία βρισκόμαστε τώρα είναι η αίθουσα της βιβλιοθήκης. Είπε η Χριστίνα να αναφερθούμε λίγο στο μετεωρολογικό. Είναι αυτό που βλέπουμε κιόλας. Είναι ο μετεωρολογικός που βλέπουμε πλάνα. Λοιπόν, ο μετεωρολογικός σταθμός αγοράστηκε με χρήματα του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων. Ανήκει στην κατηγορία Davis. Είναι professional, δηλαδή επαγγελματικός μετεωρολογικός σταθμός. Τον έχουμε πάνω, τον βλέπετε πάνω στην ταράτσα, και όλες οι πληροφορίες έρχονται ασύρματα σε αυτή εδώ την κονσόλα. Στη συνέχεια, οι πληροφορίες αυτές περνάνε στο διαδίκτυο και διαχέονται σε όλη την Ελλάδα. Ο σταθμός αυτός έχει ενταχθεί στο ΜΕΤΕΟ, δηλαδή από εκεί μπορούν να παρακολουθούν τον καιρό τόσο οι κάτοικοι της Νέας Σμύρνης και οι μαθητές. Το πιο σημαντικό για μας είναι, όπως είπε και η Χριστίνα, ότι στοχεύουμε στην βιωματική μάθηση. Δηλαδή, τι γίνεται? Οι μαθητές έχουν τη δυνατότητα να ανεβαίνουν στην ταράτσα, να βλέπουν το τι είναι βροχόμετρο, τι είναι ανεμόμετρο, καθώς επίσης ακόμη και πώς λειτουργεί ένας μετεωρολογικός σταθμός. Ακόμη, δύο τάξεις, η 5η και η 6η, δουλεύουν δύο project που έχουν σχέση. Δηλαδή, συγκρίνουμε την βροχόπτωση, καθώς επίσης ακόμη συγκρίνουμε τις θερμοκρασίες με άλλες περιοχές. Και οι κάτοικοι των νοτίων προαστίων μπορούν, γράφοντας στο 4ο Δημοτικό Σχολείο Νέας Σμύρνης, να βλέπουν, μέσω διαδικτύου πάντα, να βλέπουν τον καιρό. Να διευκρινίσουμε κιόλας ότι σε περίπτωση που περνάει η μουσική στα πλάνα σας, χρησιμοποιείτε μεθόδους προκειμένου να ελαχιστοποιήσετε, παιδαγωγικές μεθόδους για να ελαχιστοποιήσετε τα ατυχήματα στα παιδιά κατά διάρκεια των διαλυμάτων χρησιμοποιώντας μουσική. Θα μιλήσω με διπλή ιδιότητα. Θα μιλήσω με την ιδιότητα του παιδαγωγού, αλλά θα μιλήσω και με την ιδιότητα του ψυχολόγου. Υποδεχόμαστε τους μαθητές με μουσική. Κατά τη διάρκεια των διαλυμάτων παίζει η μουσική και ακόμη έχουμε ζωγραφίσει. Θα είδατε όταν ήρθατε εδώ, Χριστίνα, ότι όλη η τύχη είναι ζωγραφισμένη. Ζωγραφίζουν τα παιδιά και παράλληλα κάτω στο δάπεδο έχουμε φτιάξει παραδοσιακά παιχνίδια. Και έτσι έχουν τη δυνατότητα, παίζοντας τα παιδιά στο σαλίγκαρο ή κάτι άλλο, έχουμε μειώσει αισθητά τα ατυχήματα τα οποία συμβαίνουν. Χάρη και στη μουσική, βέβαια. Η μουσική θα έλεγα ότι είναι πρωτεύον. Είναι το πιο σημαντικό. Από εκεί και πέρα πρόκειται για ένα σχολείο που διαθέτει δύο αίθουσες home cinema. Η μία αίθουσα είναι αυτή η οποία βρισκόμαστε εδώ, η οποία είναι και αίθουσα συνεδριάσεων, και θα έλεγα ότι στο σχολείο μας δουλεύουμε συλλογικά. Θα μου επιτρέψετε να κάνω μια υπέρβαση και να πω το εξής, ότι όταν λέω δουλεύουμε συλλογικά, σε αυτή τη διαδικασία μετέχουν οι δάσκαλοι, οι μαθητές και οι γονείς, οι οποίοι μετέχουν με διακριτούς ρόλους. Και ακόμη, υπηρετώντας 35 χρόνια στον χώρο της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, οφείλω να πω ότι αποτελούνται οι εκπαιδευτικοί. Έχουμε δύο ομάδες. Μία ομάδα η οποία έχουν χρόνια σε αυτόν εδώ τον χώρο και μία ομάδα νέων συναδέλφων. Η όσμωση αυτών των δύο θα έλεγα είναι ιδανική και μπορώ να πω ότι είναι η καλύτερη ομάδα και τους ευχαριστώ θερμά για τη συνεργασία, η καλύτερη ομάδα την οποία έχω συναντήσει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Μπράβο σας, συγχαρητήρια για το έργο σας. Μακάρι να βρείτε και άλλους να το ακολουθήσουν το παράδειγμά σας. Πάμε σε